Στη μεγαλύτερη επίθεση που έχει πραγματοποιήσει τους τελευταίους μήνες κατά στόχον στην πρωτεύουσα της Ουκρανίας, Κίεβο, προχώρησε σήμερα η Ρωσική Ομοσπονδία εξαπολύοντας ένα πλήθος επιθετικών μη επανδρωμένων εναέριων οχημάτων, όπως επίσης και πυράβλων, καίγοντας κυριολεκτικά το Κίεβο και πλήττοντας κυρίως το στρατιωτικό εργοστάσιο Αρτέμ. Όπως λοιπόν αναφέρουν εξειδικευμένα κανάλια, η Ρωσία έπληξε το Αρτέμ που χρησιμοποιείται από τις Ουκρανικές ένοπλες δυνάμεις για τη συναρμολόγηση πυράβλων, το οποίο μετά τη ρωσική επίθεση τυλίχτηκε στις φλόγες με κάποιες ανεπιβεβαίωτες πληροφορίες να μιλούν ακόμα και για ολική καταστροφή της εγκατάστασης. Ο αριθμός των γερανιών και των Ισκαντέρ που κατευθύνθηκαν προς το Κίεβο λέγεται ότι ήταν περίπου 100, με τις πρώτες εκρήξεις να ακούγονται λίγο μετά τα μεσάνυχτα και να συνεχίζονται μέχρι τα ξημερώματα. Φυσικά είχαμε ρωσικά χτυπήματα και σε άλλες περιοχές όπως στην Οδυσσό, στο Μπίλατσεύκα, στο Χάρκοβο, Τσερνίκοφ, Τσερκάσι, Κυρόβογραντ και Σούμι. Πριν από λίγα λεπτά μάλιστα εκδόθηκε και η επίσημη ανακοίνωση του Ρωσικού Υπουργείου Άμυνας που αναφέρει τα εξής. Απόψε οι ρωσικές ένοπλες δυνάμεις πραγματοποίησαν ομαδική επιδρομή με όπλα υψηλής ακρίβειας και επιθετικά UAV σε επιχειρήσεις της αεροπορικής, πυραυλικής, τεθωρακισμένης και ναυπηγικής βιομηχανίας της Ουκρανίας στο Κίεβο, σε θέσεις διοίκησης και σε σημεία ανάπτυξης των Ουκρανικών ενόπλων δυνάμεων, σε συγκεντρώσεις όπλων και στρατιωτικού εξοπλισμού Ουκρανικών σχηματισμών, καθώς και σε υποδομές στρατιωτικών αεροδρομίων, πυρομαχικών και αποθηκών καυσίμων. Ο στόχος των επιθέσεων επιτεύχθηκε. Επλήχθησαν όλοι οι καθορισμένοι στόχοι. Από την πλευρά της Ουκρανία και πιο συγκεκριμένα η Ουκρανική πολεμική αεροπορία εξέδωσε νωρίτερα και πάλι μια υπεραισιόδοξη ανακοίνωση, στην οποία και αναφέρει ότι η Ρωσία χρησιμοποίησε κατά τη νυχτερινή της επίθεση συνολικά 322 επιθετικά μέσα, με τα 315 να είναι UAV Shahid και τα υπόλοιπα 7 πύραυλοι, 2 εξ αυτών βαλιστικοί KN-23 και οι άλλοι 5 Iskander, από τους οποίους κατάφερε να καταστρέψει τα 213 UAV και όλους τους πυράβλους, δηλαδή και τους 7, δίνοντας μάλιστα και πλάνα βίντεο στη δημοσιότητα από καταρρίψεις UAV στην περιοχή της Οδυσσού. Σε κάθε περίπτωση, φυσικά και η Ουκρανική αεράμινα καταρρίπτει ρωσικά UAV, αλλά ο αριθμός που δίνει η Ουκρανική πολεμική αεροπορία θεωρούμε ότι είναι υπερβολικός, και αυτό επιβεβαιώνεται από τις καταστροφές που προκαλούνται από τα ρωσικά χτυπήματα. Το ζήτημα τώρα είναι αν θα μπορέσει η Ουκρανική πλευρά να ξαναθέσει σύντομα το εργοστάσιο Αρτέμ σε λειτουργία, καθώς θεωρείται μία από τις βασικές στρατιωτικές υποδομές που παίζει κύριο ρόλο στη συναρμολόγηση στρατιωτικού υλικού, ή τα ρωσικά UAV και πύραυλοι κατάφεραν να προκαλέσουν ανεπανόρθωτη ζημιά.